214 π.Χ. Η Ρώμη ετοιμάζεται να καταπιεί άλλη μία πόλη, αλλά αυτή τη φορά βρίσκει μπροστά της το νου που ούτε οι θεοί δεν τόλμησαν να αγνοήσουν. Αρχιμίδης, ο τελευταίος Έλληνας που σταμάτησε μία αυτοκρατορία μόνο με το μυαλό του. Καλώς ήρθες και πάλι στο κανάλι μας. Διάβασε το άρθρο, δες το σχετικό βίντεο, κάνε εγγραφή και like και κοινοποίηση σε όσους αγαπούν την ιστορία. Ο Αρχιμίδης δεν ήταν μόνο μαθηματικός, ήταν ένας ιδιοφυής στρατιωτικός εφευρέτης που καθυστέρησε τη Ρώμη με μηχανές που προκάλεσαν δέος. Οι Σιρακούσες, μία από τις πιο ισχυρές ελληνικές πόλεις της Σικελίας, βρίσκονται υπό ρωμαϊκή πολιορκία στα μέσα του Β' Καρχιδονιακού πολέμου. Ο στρατηγός Μάρκελος ηγείται των Λεγεώνων. Οι Ρωμαίοι πιστεύουν ότι θα καταλάβουν εύκολα την πόλη. Όμως δεν υπολογίζουν το γέρο σοφό που ζει σε ένα ταπεινό σπίτι, μα σχεδιάζει σαν θεός, τον Αρχιμίδη. Ο Αρχιμίδης σχεδιάζει καθρέφτες που αντανακλούν φως στο ρωμαϊκό στόλο, καταπέλτες που πετούν λίθους με απίστευτη ακρίβεια, μεγάλοι γάντζοι γνωστοί ως σιδερένια χέρια που ανασηκώνουν και βυθίζουν τις ρωμαϊκές τριήρεις. Δεν χρησιμοποίησε στρατό, χρησιμοποίησε τη γεωμετρία και αυτή νίκησε τις Λεγεώνες. Αρχιμίδης και η πολιορκία των Σιρακουσών, όταν το μυαλό νίκησε τη Ρώμη. Το 214 π.Χ. η πόλη των Σιρακουσών γίνεται στόχο της πανίσχυρης Ρώμης. Κανείς δεν φαντάζεται ότι την υπεράσπισή της έχει αναλάβει ένας ηλικιωμένος μαθηματικός, ο Αρχιμίδης. Εκπληκτικές πολεμικές μηχανές, καθρέπτες, καταπέλτες και μυστικούς γερανούς, ο Αρχιμίδης καταφέρνει να κρατήσει μακριά τον ρωμαϊκό στόλο για μήνες. Οι Ρωμαίοι δεν μπορούν να πιστέψουν αυτό που βλέπουν. Η πόλη τελικά πέφτει. Ο Αρχιμίδης δολοφονείται, αλλά η φήμη του διχάζει τους αιώνες. Σήμερα η ιστορία του παραμένει μία από τις πιο εντυπωσιακές αποδείξεις ότι η γνώση είναι δύναμη. Ο Αρχιμίδης ο Σιρακούσιος. Σιρακούσες, Μεγάλη Ελλάδα, περί το 287 π.Χ. Ήταν αρχαίος Έλλην μαθηματικός, μηχανικός, φυσικός, εφευρέτης και αστρονόμος. Αν και λίγες λεπτομέρειες είναι γνωστές για τη ζωή του, εν τούτης θεωρούνται αρκετές ώστε σήμερα να αναγνωρίζεται ως μία από τις μεγαλύτερες μαθηματικές ιδιοφυΐες όλων των εποχών και ένας από τους λαμπρότερους επιστήμονες της κλασικής αρχαιότητας. Η παρακαταθήκη του στη φυσική είναι, μεταξύ των άλλων, οι βάσεις της υδροστατικής, της στατικής και μία εξήγηση της αρχής του μοχλού. Αυτός πιστώνεται με τον σχεδιασμό των καινοτόμων μηχανών, συμπεριλαμβανομένων των πολιορκητικών μηχανών και των αντιλιών με κοχλία που φέρουν το όνομά του. Αντικείμενο έρευνας έχουν αποτελέσει οι ισχυρισμοί πως ο Αρχιμίδης σχεδίαζε μηχανές ικανές να επιτίθονται σε πλοία, να τα σηκώνουν έξω από το νερό και να τα πυρπολούν, χρησιμοποιώντας μία σειρά από καθρέπτες. Ο Αρχιμίδης θεωρείται ότι είναι ο σπουδαιότερος από τους μαθηματικούς της αρχαιότητας και ένας από τους σπουδαιότερους όλων των εποχών. Χρησιμοποίησε τη μέθοδο της εξάντλησης για τον υπολογισμό της περιοχής
κάτω από το τόξο παραβολής με την άθροιστη άπειρης σειράς και έδωσε μια εξαιρετική ακριβή προσέγγιση για τον αριθμό π. Όρισε επίσης την επίπεδη έλικα σπήρα που έφερε το όνομά του, τύπους για τον όγκο των επιφανειών εκατοστών περιστροφής και ένα ευφυές σύστημα για την έκφραση πολύ μεγάλων αριθμών. Ο Αρχιμίδης είχε αποδείξει ότι η επιφάνεια και ο όγκος μιας σφαίρας είναι τα 2/3 των αντιστοιχειών του περιγεγραμμένου στη σφαίρα κλειστού κυλίνδρου, και αυτό θεωρείται ως το μεγαλύτερο των μαθηματικών επιτευγμάτων του. Αντίθετα με τις εφευρέσεις του, τα μαθηματικά κείμενα του Αρχιμίδη ήταν ελάχιστα γνωστά στην αρχαιότητα. Αν και μαθηματικοί από την Αλεξάνδρεια μελέτησαν και αναφέρθηκαν σε αυτόν, η πρώτη κατανοητή ολοκληρωμένη συλλογή δεν ήταν έτοιμη μέχρι περίπου το 530 μετά Χριστόν από τον Ισίδωρο το Μιλήσιο, ενώ σχόλια επάνω στα έργα του Αρχιμίδη γράφτηκαν από τον Ευστόκιο και αυτά γνωστοποιήθηκαν στο ευρύτερο κοινό για πρώτη φορά τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν. Τα σχετικά λιγοστά αντίγραφα γραπτών εργασιών του Αρχιμίδη επιβεβαίωσαν κατά το Μεσαίωνα και αποτέλεσαν μία πηγή επιρροής ιδεών για τους επιστήμονες κατά τη διάρκεια της αναγέννησης. Η ανακάλυψη του 1906 προηγουμένων άγνωστων εργασιών στο χειρόγραφο γνωστό ως παλίμψιστο του Αρχιμίδη παρήχε γνώσεις για το πώς κατέληξε σε αυτά τα μαθηματικά του αποτελέσματα. Η αρπαγή του Αρχιμίδη. Η αρπαγή του Αρχιμίδη είναι ένα όπλο που λέγεται ότι είχε σχεδιαστεί για την άμυνα των Σιρακουσών, επίσης γνωστή ως αναδευτής πλοίων. Η αρπαγή αποτελούταν από ένα βραχίωνα γερανό από τον οποίο αναπτύσσονταν ένας μεγάλος μεταλλικός γάντζος. Όταν η αρπαγή θα έπεφτε πάνω στο επιτεθέμενο πλοίο, ο βραχίωνας θα αταλατευόταν προς τα πάνω, τραβώντας το πλοίο έξω από το νερό και προκαλώντας τη βυθισή του. Υπήρξαν σύγχρονα πειράματα για να ελεγχθεί η σκοπιμότητα της αρπαγής και το 2005 ένα τηλεοπτικό ντοκιματέρ με τίτλο «Υπερόπλα του αρχαίου κόσμου» κατασκεύασε μία έκδοση αρπαγής και κατέληξε στο συμπέρασμα ότι ήταν μία λειτουργική συσκευή. Ακτίνα φωτός. Τον 2ο αιώνα μετά Χριστόν, ο συγγραφέας Λουκιανός έγραψε ότι κατά τη διάρκεια της πολιορκίας των Σιρακουσών το 214 παύλα 212 π.Χ. ο Αρχιμίδης κατέστρεψε εχθρικά πλοία με τη χρήση της φωτιάς. Αιώνες αργότερα, ο Ανθέμιος Τραλιανός αναφέρει το φλεγόμενο γυαλί ως το όπλο του Αρχιμίδη. Η συσκευή, γνωστή και ως ακτίνα φωτός του Αρχιμίδη, χρησιμοποιούταν για να συγκεντρώνει το ηλιακό φως στα επερχόμενα πλοία, με αποτέλεσμα αυτά να παίρνουν φωτιά. Αυτό το όπλο υπήρξε θέμα συνεχόμενης διαμάχης από την αναγέννηση. Ο Ρενέ Ντεγκάρτ το απέρριψε ως λαθασμένο, ενώ νέες έρευνες έχουν αποπειранθεί να αναπαραστήσουν το αποτέλεσμα χρησιμοποιώντας μόνο τα μέσα που ήταν διαθέσιμα στον Αρχιμίδη. Έχει προταθεί ότι μία μεγάλη παράταξη από αρκετά γυαλισμένες μπρούτζινες ή χάλκινες ασπίθες, οι οποίες λειτουργούσαν σαν καθρέφτες, θα μπορούσαν να είχαν χρησιμοποιηθεί για να συγκεντρώσουν το οικοφός στο πλοίο. Αυτό θα βασιζόταν στην αρχή του παραβολικού κατόπτρου
με παρόμοιο τρόπο όπως ένα ηλιακό φούρνο. Μία δοκιμή της ακτίνας φωτός του Αρχιμίδη έγινε το 1973 από τον Έλληνα επιστήμονα Ιωάννη Σάκα. Το πείραμα έλαβε χώρα στην ναυτική βάση του Σκαραμαγκά έξω από την Αθήνα. Για αυτή την περίπτωση χρησιμοποιήθηκαν 70 καθρέφτες, ο καθένας με χάλκινη επίστρωση και μέγεθος περίπου 1,5 επί 1. Οι καθρέφτες τράφηκαν σε ένα ομοίωμα από κόντρα πλακέ ενός ρωμαϊκού πολεμικού πλοίου, το οποίο βρισκόταν σε απόσταση κοντά στα 50 μέτρα. Όταν οι καθρέφτες σημάδεψαν με ακρίβεια το πλοίο, αυτό έπιασε φωτιά μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Το πλοίο από κόντρα πλακέ ήταν επιστρωμένο με βαφή πίσας, η οποία μπορεί να βοήθησε στην ανάφλεξη. Η επίστροφη με βαφή πίσας ήταν κοινότοπη στα πλοία της κλασικής εποχής. Ο Πλούταρχος λέει: οι Ρωμαίοι έβλεπαν τις μηχανές του Αρχιμίδη και πίστευαν ότι πολεμούσαν τους θεούς. Η Ρώμη αναγκάζεται να υποχωρήσει και επανασχεδιάζει. Μήνες περνούν, οι λεγιώνες χάνουν άνδρες και πλοία χωρίς να έχουν μπει καν στην πόλη. Οι Σιρακούσες τελικά πέφτουν. Οι Ρωμαίοι εισβάλλουν και ένας στρατιώτης, αγνοώντας τις εντολές του Μάρκελου, σκοτώνει τον Αρχιμίδη. Ο Κικέρον επισκέφθηκε το τάφο του Αρχιμίδη και αναφέρει πως, επιστρέφοντας από μια σφαίρα εγγεγραμμένη στο εσωτερικό ενός κυλίνδρου, ο γιος του Αρχιμίδη, ένα μυστήριο χαμένο στην ιστορία. Λένε πως ο Αρχιμίδης είχε γιο. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι ήταν και αυτός εφευρέτης. Άλλοι πως χάθηκε στη σφαγή των Σιρακουσών. Τίποτα όμως δεν σώθηκε από το όνομά του, εκτός από μια παράξενη αναφορά: «Ω του σοφουγόνος, ως μηχανήν αέριαν κατασκεύασε», δηλαδή ένα αερόστατο, ένα υπτάμενο όχημα. Κανείς δεν ξέρει, μόνο σιωπή και υποψίες. Η φράση του τέλους του: «Μη μου τους κύκλους τάρατε». Τα τελευταία λόγια του, καθώς προσπαθούσε να ολοκληρώσει ένα μαθηματικό διάγραμμα. Ίσως ήταν ο πρώτος και ο τελευταίος άνθρωπος που νίκησε πολεμιστές, κρατώντας μόνο έναν διαβήτη. Το έργο του επνέει μέχρι και τον Εύτονα και τον Γαλιλαίο. Ρωμαίοι ιστορικοί παραδέχονται πως αν ζούσαν 10 Αρχιμίδης, η Ρώμη δεν θα υπήρχε. Αν σε εντυπωσίασε η ιστορία, μην ξεχάσεις να πατήσεις like, να αφήσεις το σχόλιο σου. Πιστεύεις ότι ο Αρχιμίδης ήταν ο πρώτος πολεμικός επιστήμονας? Μοιράσου το με τους φίλους που αγαπούν την ελληνική ιστορία και πάτησε εγγραφή για να μην χάνεις τα επόμενα επεισόδια μας.